Το 2021 για τη χώρα μας ήταν μια καθοριστική χρονιά, κυρίως διότι γιορτάστηκε η επέτειος των 200 χρόνων από την Ελληνική Επανάσταση. Η Εκκλησία, η Αρχιεπισκοπή Αθηνών σκέφτηκε ότι έπρεπε να συνδυάσουμε αυτό το γεγονός με κάτι που για μας αποτελεί ένα τραύμα στην καρδιά μας. Και αυτό κυρίως είναι το θέμα των αρχαίων μνημείων που βρίσκονται στο εξωτερικό. Η Αρχιεπισκοπή Αθηνών με την Αποστολή ανέλαβε μια πρωτοβουλία προκειμένου να ξεκινήσει μια εκστρατεία ενημέρωσης όλου του κόσμου και στην Ευρώπη αλλά και γενικότερα ότι τα μνημεία μας πρέπει να επιστρέφουν στον τόπο από τον οποίο έφυγαν. Έτσι ξεκινήσαμε μια εκστρατεία σε αυτό με μια μεγάλη διαφημιστική καμπάνια η οποία είχε τεράστια απήχηση τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό και κυρίως μας συγκίνησε ότι οι ξένοι ήταν αυτοί που κυρίως συστρατεύθηκαν μαζί μας στο να επιστρέψουν στον τόπο που γεννήθηκαν τα μάρμαρα, τα γάλματα που έχουν φύγει. Η Αποστολή είναι ο φιλανθρωπικός οργανισμός της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Είναι μια πρωτοβουλία του Αρχιεπισκόπου, ένα όραμα του Αρχιεπισκόπου Ιερονύμου, ο οποίος θέλησε την περίοδο της κρίσης, όταν ξεκινούσε η κρίση στη χώρα το 2010, να δημιουργήσει έναν οργανισμό που θα στήριζε τους ανθρώπους ανεξαρτήτως χρώματος, θρησκείας και φυλής. Δημιουργήσαμε λοιπόν μία βεντάλια πρωτοβουλειών όπου να σταθούμε δίπλα στο φαγητό, στο γιατρό, στα φάρμακα, στους ανθρώπους που υποφέρουν. Πρώτο μας μέλημα είναι να μην μείνει κανένας χωρίς βοήθεια και κυρίως να ξέρουν όλοι ότι η Εκκλησία είναι στο πλευρό τους. Στόχος μας είναι να στηρίξουμε τους ανθρώπους που υποφέρουν όχι μία στιγμή, αλλά για ένα διάστημα. Δεν βοηθάει να δώσεις ένα πιάτο φαγητό μια μέρα, γιατί ο άνθρωπος απεινά και την επόμενη. Στόχος μας είναι να σταθούμε δίπλα, να βάλουμε χέρι βοήθειας στα νοικοκυριά, στους ανθρώπους και να τους στηρίξουμε για ένα εύλογο χρονικό διάστημα, όχι διαπαντός, αλλά κυρίως στόχος μας είναι να μάθουμε τους ανθρώπους να ψαρεύουν. Όχι μόνο να τους δίνουμε μασημένη τροφή. Είναι συγκινητική η προσφορά του κόσμου στο έργο της Αποστολής. Έχουμε και μια μεγάλη ομάδα εθελοντών που έρχονται να προσφέρουν στην βοήθεια στο έργο μας, αλλά και χρηματοδοτών. Ξέρετε, εμάς μας συγκινεί περισσότερο το 1 ευρώ που θα δώσει κάποιος άνθρωπος από το υστέρημά του. Ο κόσμος στην Ελλάδα έχει τεράστιο φιλότιμο και τεράστια αποθέματα αλληλεγγύης. Η Ελλάδα έχει την ιστορία της και έχει τον πολιτισμό της. Η κρίση είναι ένα γεγονός που καλείται να αντιμετωπίσει, κυρίως όμως πρέπει να αναδείξει και τα υπέροχα κομμάτια της, της ιστορίας και του πολιτισμού. Το 2021 μας έδωσε αυτή την αφορμή. Θέλω να σας πω ότι πάντα υπήρξε ένα μεγάλο πρόβλημα στην καρδιά των Ελλήνων, στο μυαλό τους, ότι κεντρικά μας μνημεία έχουν κλαπεί και βρίσκονται στο εξωτερικό. Ο Αρχιεπίσκοπος Αρχαιολόγος Ον ανέλαβε αυτή την πρωτοβουλία να κινητοποιήσει μαζί με άλλους φορείς, γιατί αυτό έχει ξαναγίνει, και πάλι τις συνειδήσεις των Ευρωπαίων πολιτών ότι τα μνημεία πρέπει να επιστρέφουν στην πατρίδα τους, να ξαναέρθουν στον τόπο που γεννήθηκαν. Δεν έχει κανένα λόγο να υπάρχουν τα γάλματά μας, η ιστορία μας, κλεμμένα σε κάποια μουσεία του εξωτερικού. Η πατρίδα τους είναι εδώ, μπορούν να τα βλέπουν όλοι εδώ. Αυτό το κομμάτι πρέπει να συγκινήσει τους πάντες και πρέπει να ξανατεθεί σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Δεν είμαστε η μόνη χώρα που αντιμετωπίζουμε αυτό το πρόβλημα, αλλά η Εκκλησία της Ελλάδος θέτει αυτό το θέμα, γιατί νομίζω ότι ήρθε η στιγμή με το 1821 να το ξαναθυμηθούμε.
χριστιανισμός ήταν αυτός που διέσωσε, αν και πολλοί το αμφισβητούν, αλλά κάνουν λάθος, τον πολιτισμό και τα γράμματα στη χώρα. Είναι απολύτως ταυτισμένη η Ελλάδα με την Εκκλησία και τη θρησκεία. Πολλοί με ρωτούν ποιο είναι το μήνυμα της Αποστολής προς την κοινωνία. Σε αυτή τη δύσκολη περίοδο όπου εξακολουθεί να περνά ο κόσμος τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ελλάδα, για μας είναι απαραίτητο να καταλάβει ο κόσμος την ανάγκη της αλληλεγγύης. Κεντρικό μας σύνθημα και το 2021, αλλά και τη χρονιά που έρχεται, είναι το «Βοήθησε και εσύ να αλλάξει η ζωή μας». Η ζωή μας δεν μπορεί να την αλλάξει καθένας μόνος του, αλλά όλοι μαζί συνολικά. Χέρι-χέρι, ο ένας δίνοντας βοήθεια στον άλλον, μπορούμε να πάμε ένα βήμα πιο μπροστά.